Λοιπόν, εδώ είμαστε και πρέπει να σας αποκαλύψω κάτι. Κοίταζα χθες το ψηφοδέλτιο, όπως το ανακοίνωσε ο ΣΥΡΙΖΑ, για την Ευρωβουλή. Και μέσα στα αρκετά ονόματα, πρέπει να σας πω, όπως τα διάβαζα, πέτυχα με το μάτι μου και ένα γνώριμο όνομα. Και θέλω να σας το γνωρίσω και εσάς, σε όσους τουλάχιστον δεν το γνωρίζετε, γιατί είναι από την περιοχή μας, είναι από τον τόπο μας και είναι ο Γιώργος ο Φουντουλάκης. Και σας το παρουσιάζω στη Γασιονία του Στέλ 100. Καλημέρα, κύριε Φουντουλάκη. Καλημέρα σας. Έλεγα λοιπόν ότι έχουμε μια υποψηφιότητα με το ευρωψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία έρχεται γεωγραφικά από την περιοχή της Σκοπής, εδώ στη Σιτία Κρήτης, ως καταγωγή φυσικά, έτσι. Βέβαια. Έχουμε λοιπόν αρκετά που σας συνδέουν με την περιοχή και όχι μόνο το γεγονός της καταγωγής, αλλά και... Και είμαι και ο μοναδικός κριτικός στο ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι. Να το πούμε και αυτό. Να το πούμε και αυτό. Να πω εγώ με λίγα λόγια για όσους δεν σας γνωρίζουν, ότι έχετε αρκετές τιμητικές διακρίσεις για την προσφορά σας στο παραολυμπιακό κίνημα και ότι το 2008 έχετε πλέον τη θέση του Προέδρου της Εθνικής Αθλητικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρίες και το 2010 Πρόεδρος της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής. Μάλιστα. Έτσι μια εικόνα στα γρήγορα, δεν είναι αυτό βέβαια ένα βιογραφικό που είναι πλήρες, αλλά δύο λόγια για να γνωρίζει ο κόσμος με ποιον άνθρωπο μιλάμε, για όσους δεν γνωρίζουν τουλάχιστον. Κύριε Φουντουλάκη, θα ξεκινήσω τη σύντομη αυτή αναφορά μας στην υποψηφιότητά σας με δύο λόγια που θα ήθελα να έχετε εσείς την ευκαιρία εισήγησης πριν ξεκινήσω με ένα-δύο ερωτήματα εγώ. Ναι. Εγώ έκανα την επιλογή μου να είμαι υποψήφιος στο ΣΥΡΙΖΑ μετά από πρόταση του Προέδρου και του κόμματος, διότι πιστεύω ότι είναι μεγάλη τιμή για μένα και για τα άτομα με αναπηρία, ιδιαίτερα που ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια. Είμαι 30 χρόνια στο χώρο και σαν αθλητής, αλλά και πάρα πολλά χρόνια σαν άνθρωπος που ανακατεύεται στα κοινά. Εργάστηκα στη ΔΕΗ και ήμουν ειδικός γραμματέας στο διοικητικό προσωπικό πανελλαδικά. Πιστεύω λοιπόν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μου δίνει την ευκαιρία και με τίμησε, ώστε και αποδέχτηκα αμέσως για να μπορέσω και εγώ από την πλευρά μου να κάνω τον αγώνα μου, ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε την κατάσταση αυτή που επικρατεί στη χώρα μας, και νομίζω ότι αυτή η κατάσταση είναι πολύ τραγική για όλο τον ελληνικό λαό. Ιδιαίτερα δε, όταν μιλάμε, όπως μιλάγαμε και λίγο πριν στο προηγούμενο μέρος της εκπομπής, αναφερόμενοι επ' ευκαιρία στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων σήμερα, ιδιαίτερα όταν μιλάμε λοιπόν για την Ελλάδα ως κοινωνικό κράτος. Έννοια η οποία φαίνεται να είναι υποδιάλυση, κύριε Φουντουλάκη. Δεν υπάρχει κοινωνικό κράτος, δυστυχώς. Και αν υπήρχε κάποιο έτσι πριν, ένα κομμάτι έτσι που λειτουργούσε, τώρα δεν υπάρχει καθόλου. Πιστεύω ότι όλες οι πληθυσμοί ευαίσθητοι έχουν μεγάλο πρόβλημα στην υγεία, το ιδιαίτερο, αλλά και στην ασφάλεια. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε 1,5 εκατομμύριο ανασφάλιστους, έχουμε 1,5 εκατομμύριο άνεργους και πιστεύω ότι το μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού που πλήττεται περισσότερο, ας το πούμε έτσι πιο σκληρά, είναι τα άτομα με αναπηρία, διότι έχουν λόγω της ιδιαιτερότητας μεγαλύτερες δυσκολίες, ακόμα και στη μετακίνηση, στην περίληψη και γενικότερα σε μια διαβίωση ανθρώπινη, ώστε να μπορέσουν και αυτοί να ζήσουν μέσα στην κοινωνία με αξιοπρέπεια. Να σας πω κάτι τώρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριε Φουντουλάκη, γιατί για την Ευρωβουλή μιλάμε τώρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δώσει κάποιες σαφείς και αυστηρές οδηγίες όσον αφορά τα δημοσιονομικά κάθε κράτους μέλους. Ωστόσο, από τις πρωταρχικές οδηγίες, θα έλεγε κανείς, ή πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα έλεγε κανείς ότι ήταν και ο κοινωνικός χαρακτήρας. Πώς ξεχάστηκε τώρα αυτό στην πορεία? Θέλω να πω δηλαδή με λίγα λόγια ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έριχνε αρκετά χρήματα μέσω χρηματοδοτήσεων, όχι μόνο για την ανάπτυξη των υποδομών, αλλά πολύ περισσότερο και για να ενισχύσει την κοινωνική διάσταση της πολιτικής και του έργου των κυβερνήσεων των κρατών μελών. Μια στιγμή λοιπόν αυτό ξεχάστηκε και αναρωτιέται κανείς, η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως παρεμβαίνει για την διόρθωση των δημοσιονομικών κενών στα μέλη που ανήκουν στην ομάδα αυτή,
δεν θα έπρεπε κάποια στιγμή να παρέμβει και όταν βλέπει τέτοιες κοινωνικές κρίσεις όπως αυτή που βιώνουμε στην Ελλάδα? Δυστυχώς μας πήρε η λέλεπα αυτή της Τρόικας και δυστυχώς ισοπεδώθηκαν τα πάντα. Τα άτομα με αναπηρία και γενικότερα όλος ο λαός, αλλά ειδικά τα άτομα έχουν απροστάτευτα. Θέλω να σας πω ότι δεν έχει γίνει η κατάλληλη τουλάχιστον εκμετάλλευση των προγραμμάτων της ΕΣΠΑ, που θα μπορούσαν μέσα από τα προγράμματα αυτά να δώσουν μια άλλη οντότητα και μια άλλη ανακούφιση στα άτομα αυτά και γενικότερα και σε άλλες κατηγορίες του πληθυσμού μας. Να σας πω κάτι στο χαρακτηριστικό, ότι υπάρχει ένας νόμος, υπήρχε τουλάχιστον, που όπως γνωρίζετε ότι οι αθλητές με πλούσιες διακρίσεις που πηγαίνουν στους παραολυμπιακούς, ολυμπιακούς αγώνες, στα παγκόσμια πρωταθλήματα, είχαν κάποια κίνητρα και διοριζόντουσαν στο δημόσιο τομέα και γενικότερα στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Ναι. Από το χώρο το δικό μας μπαίνανε περίπου 20 άτομα στα 4 χρόνια. Όταν αυτό μας το καταργήσανε και ρώτησα αφελέστατα έτσι να δω έναν υπουργό, μα καλά λέω, κόψατε και 4 ανθρώπους το χρόνο που προσλαμβάνονταν σαν άτομα με αναπηρία. Λέει, μου είπα με μια έτσι, πώς να το πω, απαράδεκτη ύφος, λέει, μας το απαγόρεψε η Τρόικα. Αυτό ήταν μια μεγάλη κοροϊδία. Αν είναι δυνατό η Τρόικα να ασχολήθηκε, θα δημιουργούσε πρόβλημα 4 άτομα το χρόνο που προσλαμβάνονται σαν άτομα με αναπηρία. Πανελλαδικά τώρα μιλάμε. Πανελλαδικά φυσικά, σε όλη την Ελλάδα. Και να σας πω και κάτι, και αυτό το μαϊμού πλεόνασμα που επικαλούνται συνέχεια, ούτε αυτό δεν ήταν άξιο να το μοιράσουν σωστά. Ξέρετε ότι έγινε άλλος μεγάλος ότι τα άτομα με αναπηρία δεν ζούσαν αυτό το 500άρικο, γιατί λέει τους φιλοξενούσαν να λέει οι γονείς τους. Μα αυτό είναι έσχος και απαράδεκτο. Είναι δυνατόν να λένε ότι τους φιλοξενούν? Δηλαδή, ο γονιός που θα άφηνε το παιδί του ένα άτομο με αναπηρία ή ένα παιδί που οτιδήποτε είχε ένα πρόβλημα, το πέταγε στον δρόμο για να πάρει το 500άρικο. Δηλαδή, δεν έχει τις ίδιες ανάγκες και περισσότερο άτομο με αναπηρία που φιλοξενούνται από τους γονείς τους. Δεν έχει παραπάνω, δεν θέλει παραπάνω προσοχή και ιδιαιτερότητα. Και κόψε και δεν δώσε σε κανένα άτομο με αναπηρία, γιατί φιλοξενούνται από τους γονείς τους, λέει. Αυτό είναι πρωτόγνωρο που άκουσα εγώ και το έχω καταγγείλει και επίσημα με δελτίο τύπου, επειδή εκπροσωπώ και εγώ μια μεγάλη μερίδα των ατόμων με αναπηρία. Βέβαια, αυτό είναι. Καλά, εγώ νομίζω ότι σπαταλάμε σάλιο όταν μιλάμε για δίκαια κριτήρια κατανομής αυτού του ποσού. Όχι. Όταν μιλάμε πλέον για ένα αυταπόδεικτο γεγονός ότι είναι ένα ποσό το οποίο απλά θέλει να δημιουργήσει κάποιες εντυπώσεις. Ιδιαίτερα όταν εξαιρούνται οι ομάδες οι οποίες μόλις αναφέρατε και δεν εξαιρούνται άνθρωποι οι οποίοι παίρνουν πάνω από έως 1.500 ευρώ μισθό. Δηλαδή, από τη μία βλέπουμε ένστολους οι οποίοι παίρνουν 1.200-1.300 ευρώ μισθό να παίρνουν 500 ευρώ βοήθημα, και από την άλλη άτομα με αναπηρία και κινητικά προβλήματα, τα οποία αναγκαστικά πρέπει κάπου να φιλοξενούνται, να εξαιρούνται από το μέτρο. Δηλαδή, τι να λέμε, κατανάλωμε σάλιο άδικα. Αυτό το πλέον σας είπα ήταν ανίκανοι να το μοιράσουν και σωστά. Να κόψουν την πίτα ίσα και δίκαια. Το θέμα τώρα είναι το εξής, κύριε Φουντουλάκη, που θα ήθελα να ρωτήσω εγώ και σας διακόπτω, συγγνώμη. Παρακαλώ. Ξεκίνησε αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση με κάποια μέτρα και κάποια σταθμά και κάποιους κανόνες και ένα αλφα προφίλ πολιτικής. Από τότε μέχρι σήμερα έχω την εντύπωση ότι ή ο γυαλός είναι στραβός ή στραβά αρμενίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακριβώς που λέει και ο λαός μας. Λοιπόν, κάποια στιγμή νομίζω ότι θα πρέπει να επαναξεταστεί το θέμα της πολιτικής, η οποία, για αυτό που λένε με λίγα λόγια οι άλλοι, τι Ευρώπη θέλουμε. Θεωρείτε ότι είναι μια ευκαιρία αυτή η Ευρωβουλή και οι νέοι σχηματισμοί που θα έρθουν να γίνει με ένα τέτοιο διάλογο και με ποιο τρόπο? Πιστεύω ότι στις εκλογές που έρχονται θα πρέπει όλοι οι λαοί και ιδιαίτερα ο δικός μας ο λαός να ψηφίσουν δημοκρατικά και αριστερά. Μια δημοκρατική αριστερή ενίσχυση μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο θα βάλει το ανάχωμα για τις περαιτέρω ορέξεις της Τρόικα και ιδιαίτερα των γερακιών που λιμένονται τους λαούς μας. Θα πρέπει λοιπόν όλοι οι Έλληνες να κάνουμε μια κίνηση τέτοια, να ψηφίσουμε μαζικά ΣΥΡΙΖΑ. Βασικά αυτό που τονίζω πάντα είναι ότι πρέπει να πάμε όλοι στις κάλπες. Η αποχή δεν βοηθάει κανένα. Οι ευρωεκλογές έχουν το ίδιο ειδικό βάρος με τις βουλευτικές εκλογές αυτή τη φορά. Διότι από το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών, κατά πόσο μεγάλη και θριαμβευτική θα είναι η νίκη μας, θα αποχρεώσουμε τη συγκυβέρνηση στη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Γιατί το ΠΑΣΟΚ υπάρχει, δεν υπάρχει ελιά τώρα, μην κρυβόμαστε τώρα. Αλλάξε τα ρούχα του Μανολιός και τα βάλε αλλιώς. Μόνο και μόνο για κορόδεψη τον κόσμο. Θα πρέπει να δώσουμε ένα μήνυμα αγανακτισμένο για αυτά τα δεινά που τόσο καιρό που μας έχουν βάλει. Και πιστεύω ότι και οι λαοί της Ευρώπης και ειδικά οι νότιες χώρες
θα πρέπει και αυτές να συνταχθούμε όλοι μαζί σε ένα δημοκρατικό πλαίσιο, ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε τη ροή της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή η Ευρώπη είναι το λίγον, και ειδικά της Γερμανίας, που εκμεταλλεύεται τους λαούς και προσπαθεί να μας πρόχνει συνέχεια σε μια κατάσταση τέτοια φτώχειας και, μπορώ να σου πω, και εξευτελισμού. Διότι είναι εξευτελισμός να βλέπεις σήμερα Έλληνες να ψάχνουν στους κάδους των σκουπιδιών να μπορούν να βρουν κάτι για να φάνε ή να πάρουν κάτι, να βρουν ένα παλιό αντικείμενο να το πουλήσουν. Είναι ξεφτύλα σήμερα για την Ελλάδα, μην υπάρχει υγεία, να θέλει να πάει, δηλαδή τα νοσοκομεία, το αρχίζετε να κλείνουν μετάλλο. Εγώ στη Σιτία που πήγα προημερών που ήμουν στην περιοδία μου με τον πρόεδρο, άκουσα ότι η Σιτία που λειτουργεί το νοσοκομείο σε μεγάλο βαθμό, δεν έχει ούτε καρδιολόγο. Διώξανε και φύγανε το ΙΔΟΗ που ήταν εκεί η εφορία, γιατί πήγανε στην Ιεράπετρα. Και υποχρεώνουν εμένα, Φερρυπίν, αν ήμουν και άτομο με εμπειρία και ζούσα στη Σκοπή, ή εσάς να κάνετε 75 χιλιόμετρα, νομίζω τόσο είναι η απόσταση, να πάτε στην Ιεράπετρα για να πάρετε ένα χαρτί που χρειάζεστε. Πέρα από την ταλαιπωρία που θα φάτε όλη την ημέρα, αλλά και το οικονομικό κόστος της μετακίνησης για να πάρετε ένα απλό χαρτί. Πιστεύω ότι υποβαθμίζουν την Κρήτη γενικότερα και όλη την Ελλάδα αυτή η κατάσταση. Και θα ήθελα ειδικά να τονίσω, αν μου επιτρέψετε να πω, ότι θα πρέπει ο κρητικός λαός να αντιδράσει στην υπόθεση αυτή των χημικών. Τα χημικά να πάνε να τα ρίξουν κάπου αλλού. Αυτοί που εφεύραν τον τρόπο να μολύνουν τις θάλασσες της Κρήτης, θα πρέπει να το πάρουν πίσω και θα πρέπει να αντισταθούμε όλοι οι φορείς. Κόμματα ανεξαρτήτων κομμάτων, φορείς, ο κόσμος της Κρήτης, να συμμετέσχει σε οποιαδήποτε κίνηση που γίνεται, για να μην επιτραπεί να ρίξουν αυτά τα χημικά που θέλουν στις κρητικές θάλασσες και να μας μολύνουν και να μας αποκλείσουν ό,τι το καλύτερο που έχουμε, ό,τι το πιο lusιο που τραβάμε και τουριστικά τις θάλασσές μας. Έτσι. Κύριε Φουντουλάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σου στα ΕΛ100. Να ευχηθώ καλή επιτυχία και να κάνω ένα τελευταίο ερώτημα, βέβαια, τώρα που μου ήρθε στο μυαλό. Πραγματικά, η ιδιαίτερη αξιωματική αντιπολίτευση έχει αναγάγει τους σχηματισμούς που θα διαρθρωθούν μετά τις ευρωεκλογές ως μια εικόνα η οποία θα μεταφραστεί ως συσχετισμός της κυβέρνησης, αν θα πρέπει να είναι η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ στην κυβέρνηση ή όχι. Πραγματικά όμως διερωτώνται οι πολίτες ότι μια κυβέρνηση η οποία έχει κινηθεί με αυτό το δημοκρατικό πρόσημο που ξέρουμε μέχρι στιγμής, δεν χρειάζεται να το χαρακτηρίσω, εάν θα δρώσει ταυτή της και μετά τις ευρωεκλογές οδήποτε αποτελέσματος. Θα υδρώσει και πολύ θα υδρώσει. Διότι αν η νίκη του ΣΥΡΙΖΑ είναι μεγάλη, και για να είμαι σαφής έτσι πρέπει να είναι τουλάχιστον πάνω από 5-7 μονάδες, και όσο μεγαλύτερη γίνεται, σαφώς θα αποδοκιμαστεί η πορεία αυτή τη στιγμή της συγκυβέρνησης και σαφώς θα περάσει ένα μήνυμα σε αυτούς ότι πια έχουν χάσει την εμπιστοσύνη τους. Και θα πρέπει όλος ο ελληνικός λαός να μην ξεχνάει τι τράβηξε αυτά τα 4 χρόνια. Νομίζω όποιος ψηφίσει αυτά τα δύο κόμματα, τελικά πιστεύω ότι δεν είμαστε και μαζόχες. Πρέπει κάποια στιγμή να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Κόμματα αυτά τα δύο πρέπει να τα τιμωρήσουμε. Τέλοντας να κλείσω, θα ήθελα να απευθυνθώ στους συμπατριώτες μου, να του ζητήσω τη στήριξη, όχι μόνο επειδή είμαι μοναδικός κριτικός της ψηφοφορίας του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά είμαι ένα άτομο, παρόλο που κινούμαι χρόνια και στο αναπηρικό μου καροτσάκι, είμαι άνθρωπος που παλεύω 30 χρόνια στους αγώνες μου, στις διαδηλώσεις μου, στη συμμετοχή των κοινών, και είναι σίγουροι ότι θα τους εκπροσωπήσω επάξια και την πατρίδα μου, αλλά και γενικότερα όλο το λαό που υποφέρει αυτή τη στιγμή, και θα είμαι ένας από αυτούς που θα συμβάλλουν στην αλλαγή της πολιτικής στα επόμενα χρόνια. Κύριε Φουντουλάκη, και πάλι ευχαριστώ και να ευχηθώ καλή επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.